Από το ελληνικό Beverly Hills, την Γλυφάδα, σκέφτομαι εν ώψη εκλογών τι μπορώ να σας πω για να σας γοητεύσω. Σκέφτηκα να σταθώ απλά στο πλάνο, με το ηλιοβασίλεμα να πέφτει πίσω μου, για να κερδίσω από το τοπίο. Σκέφτηκα να σας αγινεύσω, τάζοντας γέφυρες που θα ενώνουν τη Γλυφάδα με την Μύκονο. Να τάξω βράν ποτά. Να κάνω κάποιον από τους χορούς μου. Ίσως τίποτα από αυτά δεν είναι αρκετά καλό. Καμία σημασία. Δεν πρόκειται να τυφλωθείτε από τη διασημότητα ή τη λάμψη μου. Στον κόσμο μας δεν έχουμε celebrities. Έχουμε όμως ανθρώπους ικανούς να φέρουν εις πέρας ένα πολύ δύσκολο και σοβαρό έργο όπως αυτό της διοίκησης της μεγαλύτερης περιφέρειας της χώρας. Οι εκλογές θα τελειώσουν. Τα βίντεο, οι χορηγούμενες, η διαφήμιση θα σταματήσουν όλα. Αυτό που θα μείνει είναι μια νέα περιφερειακή αρχή. Το προτιμότερο για όλους είναι η αρχή αυτή να είναι οτικός κύκλος συνεργασίας και εμπιστοσύνης με τη Ιωακημίδη για να πιάσει τόπο η ψήφος σας και να γίνει η Αττική ξανά το σπίτι μας. Δεν θα κλείσω το βίντεο αυτό με κλακέτες όπως πολλοί θα περιμένετε.